Είμαστε εδώ με τον κύριο Ανδρέα Τσατσούλη στο Παγκράτη, στο Λενότ. Όπως έχουμε και εμείς την ανάγκη να δροσιστούμε το καλοκαίρι, την ίδια ανάγκη έχουν και τα κατοικίδια μας, τα σκυλάκια μας. Εδώ φτιάχνουμε παγωτό για σκύλους, κύριε Ανδρέα, σωστά? Βεβαίως. Καταρχήν, καλή σας μέρα, κυρία Τσολάκη. Εύχομαι πάντα επιτυχία στην εκπομπή σας και καλή δύναμη. Καλημέρα, ευχαριστούμε. Να είστε καλά, το συγκεκριμένο παγωτό, καλή σας μέρα, να είστε καλά. Και σε όλο το team εκεί, καλή δύναμη. Το συγκεκριμένο παγωτό είναι παγωτό ειδικά μελετημένο για σκυλιά. Δεν έχει μέσα ζάχαρη, δεν έχει λακτόζι, έχει ένα μείγμα ξηρών καρπών ειδικά μελετημένο για τα σκυλιά. Και πρέπει να σας πω ότι δεν υπάρχει σκύλος που να το έχει δοκιμάσει και να μην έχει τρελαθεί. Τι γεύσεις έχετε? Είναι φοβερό. Αυτό το παγωτό. Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχουν κάποια παγωτά του συγκεκριμένου τομέα που έχουν γεύσεις. Αλλά εγώ με τεχνολόγο τροφίμων που συνεργάζομαι, με παρόθυνε να μην βάλω κάποια φρούτα μέσα, γιατί πιθανόν να μην κάνουν για τα σκυλιά. Ναι. Οπότε είναι στην ουσία ένα παγωτό κρέμα και τίποτα άλλο. Η ιδέα, κύριε Ανδρέα, προέκυψε από την αγάπη σας για τα ζώα. Πώς προέκυψε αυτή η ιδέα? Προέκυψε από την αγάπη για τα ζώα. Ήταν ένας φίλος στην Ιταλία, ο οποίος σπούδαζε. Και επειδή εκεί το παγωτό για σκύλους έχει περισσότερη έτσι πέραση, μου πρότεινε να το φέρουμε εδώ. Την κάναμε αυτή την προσπάθεια και σε συνεργασία με τεχνολόγο τροφίμων πάντα, έχουμε βγάλει ένα πολύ ωραίο προϊόν, το οποίο είναι εξαιρετικό για τα σκυλιά. Δεν υπάρχει σκύλο, σας είπα, που να μην έχει ενθουσιαστεί. Ο άνθρωπος μπορεί να το φάει αυτό το παγωτό? Εδώ έχουμε και το... Βεβαίως, βεβαίως. Δεν έχει κάτι το οποίο να βλάπτει τον άνθρωπο. Απλά ιδεατά και μόνο επειδή είναι για σκύλους, κάποιοι το αποφεύγουν. Σωστό. Ναι. Μπορεί άνετα να το καταναλώσει οποιοδήποτε θέλει να το δοκιμάσει. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Άρα καταλαβαίνουμε ότι ντόπι, έχει χαμηλά λιπαρά, οποίος... Δεν έχει ζάχαρη. Δεν έχει καθόλου σχεδόν λιπαρά. Α, έτσι, γιατί καθόλου δεν επιτρέπεται στα σκυλάκια καθόλου γάλα, να τρώνε ενώ αυτό ζάχαρη. Ακριβώς. Όπως σας, σωστά, όπως σας προείπα, είναι ειδικά μελετημένο για τους οργανισμούς των σκύλων. Οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μπορούν όλα τα σκυλάκια να το τρώνε άφοβα και να ενθουσιάζονται όπως μας έχουν δείξει μέχρι τώρα όσα σκυλιά έχουν περάσει από εδώ. Φανταστικά. Εδώ είναι μόνο για σκυλιά το παγωτό αυτό. Το υπέροχο, το οποίο θα το δοκιμάσει κιόλας. Για παπαγαλινό, για άλλα ζώα. Το παγωτό αυτό, το παγωτό αυτό είναι... Όχι. Αν κάποιο άλλο ζώο θελήσει να το φάει και το τρώει, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Αυτό απλά είναι μελετημένο για τους σκύλους, με την έννοια του ότι αυτοί το προτιμούν περισσότερο. Έτσι. Okay. Το τώρα ο Τόμπι, έλα Τόμπι, θα δοκιμάσει το παγωτό. Άσε το ζήκο μου είναι, χουγού. Ίδιο, μαλτεζάκι. Ναι, είναι μαλτεζάκι, 4 χρονών και φανατικός λάτρης του παγωτού. Φανταστικά, φανταστικά και τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι ένα προϊόν το οποίο, να είστε καλά, καλούμε όλο τον κόσμο που αγαπάει τα σκυλιά και όχι θέλει μόνο, να τους δώσει έτσι χαρά και δροσιά, να έρθει να το δοκιμάσει. Τέλεια, ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε. Υπάρχουν πάντως... Εμείς σας ευχαριστούμε. Καλημέρα. Και εύχομαι πάντα επιτυχίες στην εκπομπή και καλή δύναμη σε όλους σας. Καλημέρα, καλημέρα. Να μας είστε καλά. Είστε καλή δύναμη, άνθρωπος δύο φορές μας το είπε. Ναι, το είπε πολλές φορές. Κάτι ξέρει. Υπάρχουν και πολλοί ωραία μαγαζιά που κάνουν και τούρτες για σκύλους, που είναι έτσι με την ίδια λογική. Βγάζουν όλα τα συστατικά που βλάπτουν τον οργανισμό του ζώου. Έχω δοκιμάσει μπισκότα, τούρτα. Εσύ, ναι. Εγώ. Είναι βρόσιμα, είναι πάρα πολύ. Ναι. Εντάξει, η γεύση δεν είναι τόσο έντονη, ακριβώς όπως είπε. Δεν βάζουν φρούτα και άλλα. Τι εσύ να φας αυτό το παγωτό και να δοκιμάσω το κανονικό. Για να δοκιμάσω όπως είναι. Έχει περιέργεια. Ναι, έχω περιέργεια. Αφού τρώγεται από αυτό. Να δω τι θα δώσω στη γάτα, παρακαλώ. Ξέρω εγώ, είναι ωραίο. Τι θα πάω. Μπράβο, μπράβο. Ό,τι και ό,τι. Τι καλός μπαμπάς είναι που αγαπάει τη φρόσο και. Το κουμπί. Το κουμπί. Τρελαίνομαι το κουμπί.